Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Εγώ είμαι η Γιώτα και σήμερα πρέπει να μιλήσουμε. Θέλω να σου πω κάποια πολύ σημαντικά πράγματα. Αρχικά θέλω να ξεκινήσω με κάτι το οποίο ίσως και να μην περιμένετε τόσο πολύ, αλλά πιστέψτε με, θα με καταλάβετε στην πορεία πάρα πολύ. Θέλω να μιλήσω για ένα καινούριο σχετικά brand στην αγορά. Ένα brand το οποίο ό,τι προϊόν έχει λανσάρει, εγώ το έχω αγαπήσει. Ένα brand το οποίο με έκανε να αγαπήσω τα liquid lipsticks. Ο λόγος σήμερα γίνεται για την We Makeup. Θέλω να μιλήσουμε ένα λεπτάκι για την We Makeup. Η We Makeup είναι ένα ιταλικό brand, είναι cruelty free. Είναι ένα brand το οποίο μ' αρέσει από άποψης προϊόντων. Μ' αρέσει από άποψης packaging, μ' αρέσει γενικά το όλο concept τους. Είναι ένα brand το οποίο το αγάπησα. Είναι ένα brand το οποίο γνώρισα σχετικά πρόσφατα, προς τα τέλη του 2019. Μου αρέσει γενικά και το marketing τους. Δεν είχαν στήσει ένα τεράστιο κοινό από πίσω και ξεκίνησαν το marketing, αλλά το πήγανε παράλληλα. Δηλαδή προσπάθησαν πρώτα να χτίσουν ένα loyal κοινό, ένα κοινό το οποίο τους ακολουθεί και ένα marketing το οποίο ακολουθούσε και σχετικά μαζί με το κοινό. Μου αρέσει γενικά η όλη ιδέα πίσω από τα προϊόντα τους, μου αρέσουν οι ονομασίες τους, με κέρδισε γενικά το brand σαν στήσιμο όπως είναι. Όταν λοιπόν είχαν επικοινωνήσει πρώτη φορά μαζί μου, νομίζω ότι το πρώτο τους PR ήταν τα Ever Liquid Lipsticks. Ήμουν στην αρχή λίγο προκατηλημένη από την άποψη ότι εγώ δεν τρελαίνομαι τόσο πολύ για liquid lipsticks. Με βλέπεις τώρα με την μάσκα. Και είπα: OK, ας τα δοκιμάσω. Ξετρελάθηκα. Αρχικά λόγος γίνεται για τα Ever Liquid Lipsticks. Να ξεκινήσουμε από τις ονομασίες και μόνο. Όλες έχουν έτσι ονομασίες τύπου Ever Liquid Lipstick, So Lip Gloss, Even Lip Pencil, If Lipstick. Είναι όλα πολύ ωραία τα ονόματά τους. Τα δοκίμασα, με κέρδισε κατευθείαν η φόρμουλα, με κέρδισε το γεγονός ότι δεν ξέραναν τα χείλη μου. Μου άρεσε πάρα πολύ το πόσα χρώματα είχαν, το πόσο έντονη ήταν η απόδοση των χρωμάτων, το ότι δεν ξερενώνησαν, δεν έκαναν κομματάκια, ήταν σταθερά, μπορούσες να φας, να πιεις. Τα αγάπησα. Έπειτα ακολούθησαν και άλλα προϊόντα. Πραγματικά μπορώ να σας πω ότι αγάπησα όλα τους τα προϊόντα. Αγαπώ πάρα πολύ τα lip gloss τους, τα μολύβια ματιών τους, αγαπώ την παλέτα ματιών, εγώ έχω αυτή τη μεγάλη, την highlighter με τις 50 σκιές. Γενικά λατρεύω τα προϊόντα τους όλα. Μπορώ να πω ότι τόσο πολύ, ίσως να μην με έχει κερδίσει αυτό το προϊόν που έχουν για τα φρύδια, αλλά δεν είναι τόσο το ίδιο το προϊόν όσο το πώς έχει φτιαχτεί το προϊόν. Δηλαδή η συσκευασία τους, το applicateur τους και ούτω καθεξής. Αγαπώ πάρα πολύ την More Volume Mascara που είναι αυτή εδώ πέρα, παρόλο που έχει σιλικονάτο applicateur, μου αρέσει πάρα πολύ και μπορώ να την συστήνω και για επαγγελματίες λόγω της ανατομίας του applicateur. Και έχουν και την Since Waterproof Mascara, η οποία είναι αδιάβροχη, αλλά εγώ δεν φοράω τόσο πολύ αδιάβροχες μάσκαρα. Οι σκιές τους, να σας πω ότι είναι μονές σκιές και μπορείτε εσείς να δημιουργήσετε την παλέτα. Και γενικά είμαι λάτρης όλων των προϊόντων τους. Ξετρελαίνομαι με τα προϊόντα των ματιών, τα μολύβια τους είναι πάρα πολύ βουτυρένια, σβήνονται, έχουν πολύ ωραία απόδοση, δεν μεταφέρονται και είναι όλα τρομερά. Αυτά όμως που με κέρδισαν περισσότερο από όλα τους τα προϊόντα, και θα είμαι ειλικρινής γιατί ξέρετε ότι αγαπώ πάρα πολύ, είναι τα If Lipsticks, τα bullet lipstick τους. Και κάπου εδώ λοιπόν ήρθε η στιγμή να σας ανακοινώσω ένα τεράστιο μυστικό που κρατάω για πάρα πολύ καιρό και επιτέλους θέλω να τσιρίξω από χαρά και να το ανακοινώσω. Κυρίες και κύριοι, έρχονται τα κραγιόν σε συνεργασία με την We Makeup. Δεν ξέρω αν το χαμόγελο και η χαρά μου φτάνουν μέχρι τα αυτιά τους κροτάφους, ίσως και πάνω από το κεφάλι. Κρατάω αυτό το μυστικό πάρα πολύ καιρό. Άρχικα να πω ότι κάπου προς τα τέλη, μάλλον κάπου προς αρχή του 2020, αφού τα είχα δοκιμάσει τα προϊόντα της We Makeup, φτάσαμε κάπου σε ένα collab, κάναμε ένα collab μαζί, ένα βίντεο. Άρχισα να αγαπάω όλο και περισσότερο τον brand. Κάποια στιγμή μου στείλανε αυτά τα If Lipsticks, τα λάτρεψα, μου αρέσουν όλες οι αποχρώσεις τους, είναι όλες μία και μία, δεν είναι αποχρώσεις τις οποίες συναντάς σε καθημερινή βάση και γενικά με κέρδισε πάρα πολύ η φόρμουλα των κραγιών αυτών, των bullet. Αγαπώ και πάρα πολύ γενικότερα και το packaging και αυτή τη διαφάνεια και μου αρέσουν όλα, είναι γενικότερα στην φιλοσοφία μου. Έχοντας λοιπόν αυτή την πάρα πολύ ωραία επικοινωνία με το brand και γενικότερα και με το προσωπικό και την digital marketing manager της εταιρείας, κάποια στιγμή μου έγινε η πρόταση, να είμαι ειλικρινής, δεν θυμάμαι τη μέρα, θυμάμαι που ήμουνα στο παλιό Gender Vein Makeup Academy, αλλά δεν θυμάμαι το πώς έγινε και φτάσαμε στην απόφαση το να κάνουμε ένα collab μαζί, να φτιάξουμε κραγιόν. Ήταν μια κοινή απόφαση, γιατί μάλλον και εγώ τους κάνω και αυτοί μου κάνουνε, οπότε θυμάμαι αυτή τη μέρα χαρακτηριστικά, έλαμπε όλο μου το πρόσωπο, ότι επιτέλους θα φτιάξω ένα προϊόν το οποίο θα πωλείται παγκοσμίως αρχικά, να το ξεκινήσουμε από εκεί. Δύο αποχρώσεις, τις οποίες εγώ θα δημιουργούσα, εννοείται σε συνεργασία με τον brand, αλλά θα έκανα την επιθυμία μου πραγματικότητα, θα έκανα το όνειρό μου πραγματικότητα, θα ήταν αυτό που εγώ είχα στο μυαλό μου. Κυρίες και κύριοι, να σας παρουσιάσω
τα δύο κραγιόν που θα βγάλω με την We Makeup. Αποφάσισα να είναι ένα nude κραγιόν και ένα κόκκινο κραγιόν. Ο λόγος που αποφάσισα να είναι έτσι τα κραγιόν αυτά είναι γιατί ήθελα δύο all-time classic χρώματα. Ήθελα δύο χρώματα τα οποία να μπορεί η κάθε γυναίκα να φορέσει ό,τι ώρα θέλει, όποτε θέλει. Ήθελα όμως να είναι δύο χρώματα τα οποία θα ήταν τα χρώματα τα οποία εγώ είχα στο μυαλό μου 100% το πώς τα θέλω, το ακριβώς τι κόκκινο θέλω, τι nude θέλω, τι λείπει από την αγορά για μένα, τι λείπει από το δικό μου το βαλιτσάκι. Ένα nude το οποίο θα ταιριάζει σε όλο τον κόσμο, σε όλες τις επιδερμίδες, σε όλα τα χρώματα. Και σε συνεργασία με την We Makeup λοιπόν, βρήκα αρχικά την φόρμουλα που εγώ αγαπώ μέσα από τα If Lipsticks, γιατί σας ξαναλέω ότι είναι η φόρμουλα την οποία εγώ λατρεύω. Καταρχάς να πω ότι η συγκεκριμένη φόρμουλα, τα δικά μου τα κραγιόν είναι και vegan friendly, είναι cruelty free. Βρήκα την φόρμουλα που αγαπώ, είναι creamy, είναι αρκετά σταθερή, δεν ξεραίνει τα χείλη, είναι πάρα πολύ juicy στα χείλη, είναι μαλακή. Δεν νιώθεις ότι φοράς κάτι βαρύ και έχει την 100% απόδοση που εμένα μου αρέσει. Και κάπως έτσι δημιουργήθηκαν λοιπόν τα δύο τα μωρά μου, τα δύο τα κραγιόν. Πρέπει να σας πω σε αυτό το σημείο ότι ήταν μια ευχάριστη συνεργασία, ήταν ένας ευχάριστος δρόμος μέχρι να φτάσουμε στο τελικό αποτέλεσμα. Μακρύ βέβαια θα τον έλεγα το δρόμο αυτόν, καθώς λόγω του COVID δυστυχώς δεν είχαμε την ευκαιρία να συναντηθούμε από κοντά. Επομένως η όλη η συνεργασία έγινε από μακριά, με πολλά video conferences και πολλά video calls και πολλές αποφάσεις που έπρεπε να πάρθουν από μακριά, στέλνοντας συνέχεια πέρα δόθε το προϊόν και τα samples. Και ξέρετε, κάθε φορά που ήταν έτοιμο να σταλθεί από την Ιταλία στην Ελλάδα να το δοκιμάσω, να το δω, να το φορέσω. Αχ, πού να ξέρατε πόσες φορές φόραγα αυτά τα κραγιόν, πόσες ερωτήσεις είχα λάβει για τα κραγιόν αυτά. Και πάντα κράταγα κάπως τη σιωπή μου και δεν έλεγα απλά τίποτα. Χαίρομαι αρχικά πάρα πολύ που το brand, η We Makeup μου έδωσε την ευκαιρία αυτή και πραγματικά ήταν μια συνεργασία. Δεν ήταν καμία μονότερμη απόφαση από καμία πλευρά. Όλες οι πλευρές πάντα μπορούσαν να έχουν 100% απόφαση και δικαιοδοσία και γενικότερα ρε παιδί μου λέγεν πάνω στο ίδιο το προϊόν. Ο καθένας έβαζε την ιδέα του για να μπορέσουμε κιόλας να μπλέξουμε τις δύο φιλοσοφίες, και τη δικιά μου αλλά και του brand, μέσα στο όλο το προϊόν και σε όλο το concept του κραγιόν. Και μπορώ να πω ότι τα καταφέραμε. Θα καταλάβετε ότι και από το κουτί και το packaging έξω από το κραγιόν αυτό έχουμε βάλει και τη δική μου νότα κατά 100% και το στοιχείο μου. Θέλω αυτή τη στιγμή να κλάψω από χαρά, μόνο αυτό σας λέω. Τα λόγια είναι περιτά. Πάρα πολλές τώρα λογικά θα αναγνωρίζετε εδώ φωτογραφίες από πόσος κόσμος έχει φορέσει ήδη αυτό το κραγιόν. Συν τον εαυτό μου και κανένας απλά δεν ήξερε τι φοράει, ή εσείς μάλλον δεν ξέρετε ότι αυτό που φοράω είναι το δικό μας δημιούργημα με την We Makeup. Ελπίζω ειλικρινά να τα αγαπήσετε όπως τα αγαπάω κι εγώ. Μπορώ να σας πω ήδη με τεράστια μου χαρά ότι το επίσημο launch, η επίσημη κυκλοφορία των κραγιών θα είναι 9 Μαρτίου στην ιστοσελίδα της wemakeup.gr. Ναι, κυρίες και κύριοι, η We Makeup έχει αρχικά, η ιστοσελίδα είναι wemakeup.com. Μπαίνετε μέσα, μπορείτε να διαλέξετε χώρα, μπορείτε να διαλέξετε γλώσσα και με τεράστια χαρά θα σας ανακοινώσω ότι μετέφρασε όλη του την ιστοσελίδα στα ελληνικά. Μπορείτε πλέον να πάτε στο wemakeup.gr και όλα τα προϊόντα, οι περιγραφές και τα πάντα θα παρουσιάζονται στην ελληνική γλώσσα για να μπορείτε πιο εύκολα να κάνετε τις αγορές σας. Να σας πω ξανά ότι το brand είναι cruelty free, όλα τα προϊόντα φτιάχνονται 100% στην Ιταλία, τα προϊόντα στέλνονται από την Ιταλία και πρέπει να σας πω να κάνετε, αν θέλετε φυσικά, sign up στο newsletter τους για κάποια προνομιακή τιμή, κάποια προσφορά που θα κυκλοφορήσει λίγο πριν το επίσημο launch, λίγο πριν την επίσημη κυκλοφορία. Έχετε λοιπόν το νου σας, ρίξτε μια ματιά συνέχεια στην ιστοσελίδα wemakeup.gr και ξαναλέω ότι κάνετε εγγραφή στο newsletter γιατί θα λάβετε ένα exclusive, ένα αποκλειστικό promotion λίγο πριν την επίσημη κυκλοφορία των κραγιών μας, των If Lipstick κραγιών μας σε συνεργασία με εμού. Σας έχω δημιουργήσει δύο τελείως διαφορετικά μακιγιάζ πάνω μου τώρα για το βίντεο αυτό και μόνο, με τα δύο κραγιόν. Θέλω να σας πω ότι και τα δύο τα αγαπάω εξίσου το ίδιο πολύ, γιατί και τα δύο ήταν κάτι το οποίο λείπανε από μένα, λείπανε από τη ζωή μου, από το βαλιτσάκι μου και είμαι σίγουρη ότι είναι και κάτι το οποίο δεν έχεις και εσύ 100% σαν αυτό μέσα στην συλλογή των καλλιτικών σου. Είμαι σίγουρη ότι θα τα αγαπήσεις και εσύ. Αρχικά θα σας κάνω swatches τώρα πάνω στο χέρι μου και των δύο αποχρώσεων και θα σας βάλω να βλέπετε και τα μακιγιάζ φορεμένα όπως είναι. Και με τεράστια μου χαρά λοιπόν αυτό το μυστικό λύθηκε και με τεράστια μου χαρά περιμένω την 9 Μαρτίου. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το έτοιμο το κραγιόν. Μου αρέσει ακόμα και αυτή η μικρή λεπτομέρεια που έχουν χαράξει το We πάνω στο κραγιόν το ίδιο. Μου αρέσει το πόσο κρεμώδη είναι η υφή του. Μου αρέσει πάρα πολύ η όλη σύσταση. Τα κραγιόν τους είναι σταθερά, μένουν πάρα πολλές ώρες στην θέση τους. Έχουν πάρα πολύ ωραία έντονη απόδοση. Η απόδοση αυτή δεν χάνεται με την πάροδο του χρόνου, με την ώρα λοιπόν. Και τώρα θα σας τα κάνω swatch. Ταιριάζουν ειλικρινά σε όλες τις επιδερμίδες, σε όλους τους τόνους, σε όλους τους υποτόνους. Λοιπόν, εννοείται πως σήμερα το φοράω το κραγιόν. Είναι αυτό το υπέροχο κραγιόν το οποίο έχετε δει και σε πάρα πολλά άλλα post, stories, videos και μπορώ να πω ότι συνέχεια με ρωτάγατε και τι κραγιόν ήταν αυτό και πάντα το προσπέρναγα έτσι ως διαμαγείας. Διάλεξα αυτό το ροδακίνητο νου γιατί είναι κάτι το οποίο πιστεύω ότι λείπει από την αγορά. Βλέπουμε
πάρα πολύ νούντρος, πάρα πολύ ψυχρόρος και πίστευα ότι είναι κάτι το οποίο και μπορεί να ταιριάξει σε πάρα πολύ κόσμο, αλλά κυρίως είναι κάτι το οποίο αγαπώ πάρα πολύ εγώ. Και πάμε τώρα σχετικά και στο κόκκινο. Έχουμε συνηθίσει πάρα πολύ τα κόκκινα τα οποία έχουν τον μπλε υποτόνο. Εγώ λοιπόν θα σας πω ότι ήρθα να κάνω την διαφορά, ήρθα να κάνω την αλλαγή και πιστεύω ότι και αυτό από ό,τι βλέπουμε είναι ένα κόκκινο το οποίο ταιριάζει σε πάρα πολύ κόσμο. Δεν είναι τελείως ματ, δεν ξεραίνει τα χείλη, δεν κάνει ρογμές, είναι όμως κάτι σταθερό, ένα κόκκινο το οποίο είναι και juicy, δίνει δηλαδή και μια πολύ ωραία έτσι πλούσια γεύση στα χείλη. Και αυτό είναι το φλογερό κόκκινο, είναι ένα κόκκινο το οποίο δεν είναι το κλασικό και ο κόκκινο που έχουμε συνηθίσει, κυρίως το φοράμε μόνο το καλοκαίρι. Όμως εγώ μαζί με την We Makeup πάντα στη συνεργασία φροντίσαμε να το κάνουμε να έχει αυτό το καλοκαιρινό vibe, αλλά να μπορεί να φορεθεί παντός καιρού. Ο λόγος που φόραγα το nude crayon στην αρχή του βίντεο δεν ήταν γιατί αγαπώ περισσότερο το nude crayon, για να το τονίσουμε και αυτό, αλλά επειδή φόραγα μάσκα γιατί έπρεπε να πάω στο γιατρό. Τώρα εδώ σας βάζουμε και τα swatches να τα δείτε, να δείτε πόσο pigmented είναι και πάνω στο χέρι. Να με συγχωρείτε, αλλά δεν είμαι ο επαγγελματίας swatcher, να το τονίσω και αυτό. Αλλά ακριβώς όπως γράφουν και πάνω στο χέρι, γράφουν και πάνω στα χείλη. Και μπορώ να πω ότι μπορούν να κολακέψουν όλες τις γυναίκες εκεί έξω, όλους τους τόνους επιδερμίδας και όλα τα χρώματα των μαλλιών. Είμαι πάρα πολύ περήφανη για την συνεργασία αυτή. Ελπίζω να την αγαπήσετε ειλικρινά όσο την λατρεύω και εγώ. Μην ξεχνάτε να ρίχνετε μία ματιά στην ιστοσελίδα, να περιμένετε πώς και πώς το newsletter αυτό. Να σας πω όμως σε όλη την ιστοσελίδα συνέχεια έχουν πολύ ωραίες εκπτώσεις και διάφορα promotions, οπότε δοκιμάστε, αξίζουν όλα τα προϊόντα να τα ρίξετε μία ματιά. Και ελπίζω να αναμένετε μαζί μας όλη την ημέρα της κυκλοφορίας. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ που με ακολουθείτε και σε όλα μου τα βίντεο και στο βίντεο αυτό σήμερα και γενικότερα στην πορεία μου. Ευχαριστώ που ήσασταν και σήμερα μαζί μας. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι αυτό. Πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις για όταν ανεβάζω κάτι καινούριο. Πείτε μου τις απόψεις σας κάτω στο κουτάκι της περιγραφής. Θέλω να ξέρω πόσοι περιμένατε το βίντεο αυτό, πόσοι περιμένατε την ανακοίνωση αυτή, πόσοι είχατε ίσως καταλάβει ότι κάτι τρέχει. Και επίσης να πω και ένα τεράστιο ευχαριστώ στην We Makeup που μου έδωσε την ευκαιρία αυτή και πραγματικά ήταν μια τόσο ωραία συνεργασία. Ήταν μια συνεργασία η οποία με άφησε μόνο γεμάτη και ελπίζω αυτό το αποτέλεσμα να φανεί και σε όλους εσάς. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου.